Σας καλωσορίζουμε σε ακόμα μία παρουσίαση από την ομάδα του eParrot σε παιχνίδια ψυχαγωγίας. Σήμερα θα σας δείξουμε το παιχνίδι Grande και το έχουμε ονομάσει έτσι λόγω του μεγέθους του. Πάνω στο παιχνίδι θα βρείτε αρκετά μεγάλα ξύλα, κομμάτια από ξύλα Java τα οποία είναι ανθεκτικά, θα βρείτε κομμάτια από καρύδα, χρωματιστά ξύλα Java, τα χρώματα που έχουν χρησιμοποιηθεί είναι ασφαλή για τους παπαγάλους, ροδέλες από Java, όστρακα τα οποία βοηθάνε στην πέψη και είναι και πηγή ασβεστίου. Το παιχνίδι, το Grande, έχει μήκος 34 εκατοστά και έχει και πλάτος 20. Για περισσότερες πληροφορίες κάντε κλικ στο ePavlaparrot.gr.